Κοντά στο πηγάδι υπήρχε ένας πέτρινος τοίχος. Πάνω του ήταν καθισμένος ο μικρός μου πρίγκιπας. Πριν καν προλάβω να φτάσω, μου είπε: «Κι εγώ σήμερα θα γυρίσω σπίτι μου. Είναι πολύ πιο μακριά. Είναι πολύ πιο δύσκολο». «Μικρό μου αγόρι, εσύ φοβάσαι». «Απόψε το βράδυ θα φοβηθώ πολύ περισσότερο». «Θέλω να σε ξανακούσω να γελάς». «Αυτή τη νύχτα κλείνει ένας χρόνος. Το αστέρι μου θα βρίσκεται ακριβώς πάνω από το σημείο στο οποίο πάτησα στη γη, πριν ένα χρόνο». «Μικρό μου αγόρι, πες μου ότι όλα αυτά είναι ένα κακό όνειρο». «Αυτό που είναι σημαντικό δεν το βλέπουν τα μάτια». «Και βέβαια». «Είναι όπως με το λουλούδι. Αν αγαπάς ένα λουλούδι που βρίσκεται σε ένα αστέρι, είναι υπέροχο να κοιτάς τον ουρανό τη νύχτα. Το δικό μου είναι πολύ μικρό για να σου δείξω που βρίσκεται. Είναι καλύτερα έτσι. Το αστέρι μου θα είναι για σένα ένα αστέρι ανάμεσα σε όλα τα αστέρια. Κι έτσι θα χαίρεσαι να κοιτάς όλα τα αστέρια. Και εξάλλου θα σου κάνω ένα δώρο». «Αχ, μικρούλη, μ' αρέσει να σε βλέπω να χαμογελάς». «Αυτό ακριβώς θα είναι το δώρο μου». «Τι θέλεις να πεις?» «Όταν θα κοιτάζεις τον ουρανό τη νύχτα, αφού εγώ θα μένω σε ένα από αυτά, αφού εγώ θα γελάω σε ένα από αυτά, θα είναι για σένα σαν να γελάνε όλα τα αστέρια. Εσύ λοιπόν θα έχεις αστέρια που γελάνε. Και όταν θα έχεις παρηγορηθεί, θα χαίρεσαι που με γνώρισες. Θα είσαι πάντα ο φίλος μου. Απόψε, ξέρεις, μην έρθεις». «Δεν θα σ' αφήσω». «Θα δείχνω σαν να πονάω. Θα δείχνω κάπως σαν να πεθαίνω». «Δεν θα σ' αφήσω». «Σου το λέω αυτό γιατί είναι και το φίδι. Δεν πρέπει να σε δαγκώσει». Εκείνη τη νύχτα δεν τον είδα να φεύγει. Ξεγλίστρισε αθόρυβα. Όταν κατάφερα να τον προφτάσω, με έπιασε από το χέρι και μου είπε μονάχα: «Α, εδώ είσαι. Δεν έκανες καλά. Θα στεναχωρηθείς. Θα φαίνομαι σαν πεθαμένος. Και δεν θα είναι αλήθεια. Δεν μπορώ να κουβαλήσω τούτο το κορμί. Είναι πολύ βαρύ». Εγώ σώπαινα. «Θα είμαι καλά, ξέρεις. Και εγώ θα κοιτάζω τα αστέρια. Θα είναι τόσο αστείο. Εκεί είναι. Άσε με να προχωρήσω μόνος μου. Ξέρεις, το λουλούδι μου, είμαι υπεύθυνος γι' αυτό». Δίστασε λίγο ακόμα. Έπειτα σηκώθηκε. Έκανε ένα βήμα, εγώ δεν μπορούσα να κουνηθώ. Φάνηκε μόνο μια κίτρινη αστραπή κοντά στον αστράγαλό του. Έμεινε ασάλευτος. Δεν φώναξε. Έπεσε μαλακά, όπως πέφτει ένα δέντρο. Ούτε καν ακούστηκε. Γιατί ήταν η άμμος.